Από μικρό παιδί πήγα σε μια τεχνική σχολή εδώ στην Ελλάδα, το Θαλή. Είχα μανία με τις εφευρέσεις, με τα αυτοκίνητα, με τους κινητήρες και είχα πάντα όνειρο ότι οι Έλληνες είναι πολύ καλοί να κατασκευάζουν αυτοκίνητα. Γι' αυτό έφυγα στην Αγγλία, προσπάθησα να μπω σε αγώνες γύρω στο 69, δούλευα την ημέρα, δούλευα τη νύχτα, προσπαθούσα να μαζεύω λεφτά, τα ξόδευα όλα με τα λεφτά πάνω σε αυτοκίνητα. Εργαζόμουν σε εταιρείες που κάνουν κατασκευές αυτοκινήτων. Το μισθό μου δεν ήταν πολύ καλό, ήταν πολύ χαμηλό, αλλά όταν βλέπανε ότι είμαι αρκετά καλός, μου κάνανε τα χατήρια και με πληρώνανε περισσότερα χρήματα. Από εκεί με τους αγώνες κρατήθηκα γύρω στα 2-3 χρόνια. Το 1974 ήρθα λίγο στην Ελλάδα. Εκεί είχαμε τις φασαρίες με τους πολέμους, έμπλεξα λίγο, βρέθηκα στο στρατό. Ξανά φύγα πάλι πίσω μετά από 6 μήνες και από εκεί και πέρα προσπάθησα να προχωρήσω με κατασκευές αυτοκινήτων. Συνήθως αγαπούσα πάρα πολύ τα αυτοκίνητα αγώνων, τα GT αυτοκίνητα. Είχα κατασκευάσει ένα αυτοκίνητο το 1972, το οποίο άρεσε πάρα πολύ στην Αγγλία. Πούλησε γύρω στα 150 kit. Μετά από αυτό σχέδιασα ένα άλλο GT αυτοκίνητο, το οποίο ήθελα να το βάλω σε αγώνες, γιατί πρώτα πρέπει να μπει στους αγώνες, να κάνεις το όνομα και μετά ο δρόμος. Κάτι που έπρεπε εδώ στην Ελλάδα να το κάνει το κράτος και να βοηθήσει τα παιδιά να εξελιχθούν σε αγώνες, διότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να κατασκευάσεις εδώ στην Ελλάδα αυτοκίνητα που οι άλλες χώρες μπορούν και βγάζουν εκατομμύρια κομμάτια. Πρέπει οι Έλληνες να μάθουν να κατασκευάζουν special αυτοκίνητα, με μικρή παραγωγή, να μπορούν να τρέχουν σε αγώνες, να τρέχουν στα GT αυτοκίνητα, όπως γίνεται στο εξωτερικό. Και έτσι ξεκίνησα και εγώ, ας πούμε. Την εταιρεία την έκανα γύρω στο 90. Το 91 είχα σχεδιάσει ένα αυτοκίνητο στο εξωτερικό και το έφερα εδώ στην Ελλάδα. Ξόδεψα αρκετά χρήματα και σε μια στιγμή ανακαλύψαμε ότι η Renault και η Peugeot είχε πάρει την αποκλειστικότητα από τότε, την κυβέρνηση τότε εκείνης της εποχής, και δεν μου δώσανε την άδεια κατασκευής. Δίνανε άδειες μόνο για 500 κυβικά ή πάνω από 2.500 κυβικά. Το αυτοκίνητο χτίζεται πάνω σε σασί, σωληνωτό ή οτιδήποτε, και πάνω σε αυτό το αυτοκίνητο κάνεις τις κατασκευές βάσει την τεχνολογία που έχει κάθε άνθρωπος. Το αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ εύκολο να κατασκευαστεί, η τεχνολογία παίζει ρόλο, είναι απλά τα αυτοκίνητα, χρησιμοποιούμε διάφορα υλικά τα οποία είναι συνήθως σε στυλ αγωνιστικών, πολύ αλαφριά, μέταλλα και τέτοια πράγματα. Το σασμάν και το gearbox, το σασμάν τέλος πάντων, όπως το λένε, χρησιμοποιούμε από αγωνιστικά αυτοκίνητα και το αυτοκίνητο δεν έχει μεγάλο πρόβλημα στους κινητήρες, στην οδήγηση. Είναι ένα καθαρό αίμα αυτοκίνητα αγωνιστικά που πάνε στον δρόμο. Τα αυτοκίνητα είναι πάρα πολύ γλίγορα, διότι δεν υπερβαίνουν τα 1000 κιλά. Έχουν γύρω στους 400-500 ύπους και οι ταχύτητες τους είναι πολύ μικρές, δηλαδή 3,5, 3,2, 3,7%. Πάρα πολύ γλίγορα. Ο καθένας το κοιτάει μόνος του. Δηλαδή σε οποιοδήποτε συνεργείο να το πας, δεν έχεις πρόβλημα να στο φτιάξεις. Ένα καινούριο αυτοκίνητο στοιχίζει σήμερα γύρω σε καλή κατασκευή, γύρω σε 60.000 λίρες. Το οποίο είναι πάρα πολύ γλίγορα και πάει σαν μια Ferrari και πολύ πιο γλίγορα. Λόγω των προβλημάτων που είχα με μια ελληνική τράπεζα, γυρίσανε όλα ανάποδα. Είχα σκοπό να πάω στην Αμερική να σχεδιάσω κάτι αυτοκίνητα εκεί πέρα. Είχα ένα agreement και στην Αγγλία το ίδιο. Είχα κάτι προτάσεις ακόμα και στην South Korea να πήγαινα εκεί πέρα. Η Hyundai μου είχε προτείνει να τους φτιάξω supercar. Έχουν πάρει κάτι αυτοκίνητα δικά μου άλλες εταιρείες
και τα έχουν κατασκευάσει, έχουν αλλάξει ορισμένα σχέδια και τέτοια πράγματα. Είμαι πάρα πολύ περήφανος για αυτά που έχω κάνει, διότι εκτός από όλα τα περιοδικά που λένε τα καλύτερα λόγια για μένα, Top Gear και τέτοια, στο εξωτερικό μας θεωρούν τους Έλληνες εξωγήινους. Μου λένε ότι είμαι οντία, μου λένε ότι οι Έλληνες δεν είναι από αυτόν τον πλανήτη, έχουν υπερφυσικές δυνάμεις και σήμερα είμαι υπερήφανος γιατί βλέπω ότι πολλά από τα δικά μου σχέδια κυκλοφοράνε στον δρόμο.